Άστα να πάνε. Χωρίς δουλειά, χωρίς τίποτα. Τι θα κάνουμε τώρα. Πιστεύω κάτι θα βρούμε. Η πόλη είναι μεγάλη. Κάτι θα κάνουμε. Ελπίζω να γίνει κάτι. Βαρέθηκα με κάθομαι. Πάω να βρω κάτι να κάνω, ρε. Θες να πάμε για καμιά ληστεία? Ουστάρε. Η ληστεία το έχω στο αίμα μου. Δεν μπορούμε να πιάσουμε. Ωραία. Λοιπόν. Πάνε βγάλε αμάξι και έρχομαι. Πάω να ετοιμαστώ και έρχομαι. Πω, ποιος είναι εδώ ο πλάτος που μου κλείσει την είσοδο. Λοιπόν, εφόσον δεν μας κάθει τη μέρα, θα πάμε για ληστεία. Όπα, πουλάω όπλα στο 35 σπίτι, όποιος θέλει ελά. Χρήστο, έβγαλαν ανακοίνωση κάποιος ότι πουλάει όπλα, ψήνεσαι να πάμε. Φύγαμε. Ωραία, ανέβα. Θα έχει περιπέτεια μάλλον με το τυπά. Να δούμε τι μυστήριο είναι αυτός. Μυστήριο να πουλάνε όπλα. Εδώ δεν έχει κάτι καλό. Κάτι βαρύς, ρε φίλε. Χρειαζόμαστε γιατί τώρα με τα οπλάκια δεν λέει. Μαλακίες. Πού είναι τώρα. 35, νομίζω, προχώρα λίγο. Μήπως είναι εδώ πάνω. No. Να πάνω. Όχι. Όχι. Κάτσε. Τελικά μάγκες, από ό,τι είδατε το νησί που έψαξα είναι εδώ το σπίτι. Και αναγκαστήκαμε να βγάλουμε βάρκα και να διακόψουμε λίγο το βίντεο για να τέτοιο. Αυτό είναι λίγο περίεργο είναι. Τώρα πρόσεξε. Να βγάλουμε όπλο. Εγώ θα το έχω για καλογία. Εγώ θα το έχω λίγο έτσι. Καταρχήν περίμενε πίσω μου. Όπα, πρόσεξε γιατί έχει κλείσει την είσοδο. Είναι κανείς εδώ, μ' ακούτε? Ναι. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Αμάν. Αμάν, πού είναι ρε και μιλάει? Άστον. Καλησπέρα. Εσείς είστε που πουλάτε τα όπλα? Ναι, σχάλια μου. Ναι. Μην αγχώνεστε, όπως βλέπετε και στην οπλοθήκη έχω ένα όπλο, δεν έχω και τα δύο. Από πίσω μου είναι ο δικός μου για πάνω ενδεχόμενο. Μπορούμε να δούμε τα όπλα, να πάμε μέσα? Ναι. Χρήστο, πρόσεχε. Πώς και είναι εδώ πέρα το νησί, για να τα δούμε λίγο. Χρήστο, για βγάλτε και δέστα. Βγάλτε ένα-ένα και να τα βλέπεις. Παναγία. Έχει αυτό. Έχει αυτό. Ναι. Αυτό. Να σου δώσω τη σακούλα με τη τσάντα με τα όπλα. Ωραία. Βάλτε να άστινα κάπου για να τέτοιο. Λοιπόν, πώς και για ποιο λόγο είναι τόσο απομακρυσμένο το μέρος σας? Για Λίγο
λίγο περίεργο, αλλά καταλαβαίνω εφόσον είστε με τα όπλα. Να σας ρωτήσω κάτι περίεργο. Το κουστούμι μοιάζεται σαν τον Hitman, πώς και? Είναι αντιγραφέας μάλιστα. Δεν θέλετε να μου πάθετε τίποτα. Πάντα είναι φιόλο μόνο τότε. Μας κρύβεται κάτι. Δικέ μου και εσύ δικέ μου μη. Το όπλο σας παρακαλώ κατεβάστε, δεν σας έχουμε απειλήσει. Χριστό, κατέβασε το όπλο. Πρώτη φορά σας βλέπω στην πόλη. Ήμουν επιμένος αρκετά χρόνια. Περιμένω αρκετά χρόνια. Μυστήριο, γιατί και ο Hitman έτσι ξεκίνησε. Δεν έχω σχέση με το σύμπαν. Μάλιστα. Τι να πω. Να σας πληρώσω. Ναι, εννοείται. Θα ήθελα να ξανακάνουμε μια συνάντηση εμείς οι δύο. Κάθε στιγμή. Εγώ τι είμαι, ρε, δεν είμαι κι εγώ εδώ. Τα αφεντικά ρε βλάκα. Α, καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Θα μπορείτε να μου πει γίνεται. Απλώς δεν θέλω περίεργες κινήσεις, γιατί καταλαβαίνεις. Την επόμενη φορά που θα μου στρέψει όμως να πω τη μούρη πατά. Πάμε Χριστό. Πάμε Χριστό. Έλα εδώ. Πίσω κύριε. Αντίο σας. Δεν θέλετε να με μάθετε. Μάλιστα. Ρε περίεργος αυτός ρε. Εδώ πέρα από μακριά. Αυτό θα πάνε ρε. Ο ξύδιμος. Κοίτα ρε που το έχει στο σπίτι του. Αλλά πολλά λεφτά για να χτίσει το σπίτι. Και η φωνή του κάτι μου θύμισε. Δεν Σε ξέρω. μένα δεν μπορώ να καταλάβω τι. Πάνε πολλά χρόνια ρε από τότε που είχα δει το Hitman. Δεν παίζει ρε φίλε. Αυτός είχε πεθάνει. Είχε εξαφανιστεί από τη ζωή. Είχε μπλεχθεί με τόσους εχθρούς. Αποκλείεται να επέζησε. Είχε γίνει ολόκληρο τσουνάμι. Τι να πω. Μυστήριο, για ανέβα. Τα όπλα αυτά είναι πάνω από μισό δισεκατομμύριο. Άστα να φάνε. Για ποιο λόγο όμως όλο αυτό? Τι να σου πω. Δεν κάτι να μας κρύβει. Δεν ξέρω, καινούριος, πρώτη φορά τον βλέπω. Δεν έχω ξαναδεί τέτοιον άνθρωπο στην πόλη. Η πόλη ήταν πολύ ήσυχη. Λες και είναι κανένας ξάδερφος του Hitman, μοιάζει. Αλλά δεν νομίζω. Δεν ξέρω. Θα το ανακαλύψουμε. Θα το δούμε αυτό. Έχω αγχωθεί τώρα. Έλα μέσα πρωτού μας πάρει κανένα μάτι. Πάμε. Βαράμε και βαριά. Κουβαλάμε πάρα πολλά. Οπα. Για βγάλ' τα λίγο ρε να τα δω. Λοιπόν, θέλω να στα δώσω. Όχι, καλύτερα βγάλ' τα εσύ. Λοιπόν, Ρε, είναι πάρα πολύ αυτά τα όπλα. Δεν παίζει. Δεν ξέρω. Τι να σου πω. αυτά σκοτώνουν σε 120 ανθρώπους. Ρε, και ούτε μια διαπραγμάτευση κατευθείαν μας τα έδωσε. Λες να μας ξέρει από κάπου. Λες, να είναι κανένας σκοτεινός. Δεν ξέρω, πρώτη φορά που βλέπω. Πάνε πολλά χρόνια. Θα άστα να πάνε. Λοιπόν, δεν ξέρω. Έχω μείνει άφωνος. Θα το δούμε. Θα το ανακαλύψουμε. Θα το δούμε στην πορεία. Λοιπόν, πάμε να κλείσουμε ματάκια. Φύγαμε. Τσάου.